Πέθανε μας. Το main. Πήγε από εδώ είναι τα αστέρια. Το αστέρι λάμπει ρε μαλάκα, εμένα τραβά το σκουπίδι. Τράβα εκεί το σκουπίδι, δεν είναι και καλύτερα. Άσε με την κάμερά σου. Έλα, δώσε καμιά ρήμα στην κάμερα. Κοιτάω πίσω. Πώς γίνεται? Έλα πούεις. Δεν με φτάνεις με τίποτα, Σπύρος Λούις. Το πήγε μακριά, τι να πω. Δεν με φτάνει με τίποτα. Σπύρος Λούις. Δεν έχω φύγει να πούμε τώρα. Πιο γρήγορα δεν πάει. Πολύ καλό. Ποιος μπορεί να είναι πιο γρήγορος από το Σπύρο Λούις? Δεν θυμάμαι και τα κόμικ ρε φίλε. Τα κόμικ. Κάτι ήταν γρήγορο. Το πιπ πιπ. Το πιπ πιπ ήταν... Πολύ ζέστη έτσι. Ναι, δεν ξέρω. Υδρώνουμε. Ναι, και εγώ. Για να είμαστε σεξι όταν υδρώνουμε. Στάζει η μασχάλη. Οι ρήμες που λες ρε πούστη μου προκαλούνε ζάλι. Εσύ καφέ και εγώ μπύρα. Το καλύτερο κάψιμο για το κινητήρα. Εκεί. Εσένα που πιάνουνε τα νεύρα σου και εγώ όλο χαλαρώνω. Φίλε, σε πιπώνω. Γιατί η ρήμα αυτή είναι αληθινή. Δεν καθόμουν όλο το βράδυ σπίτι να τη γράψω σε χαρτί. Sorry, αλλά η φάση είναι χύμα. Εγώ είμαι εδώ και εσύ σε κανένα μήνα. Ήταν ρε Βακ, έλα, απάντησε. Για πάμε, για πάμε. Πάμε. Η φάση είναι χύμα, γιατί βγαίνω μέσα από το τμήμα. Πολίτης γίνομαι πάλι. Μετατρέπομαι. Δεν είμαι βλήμα. Μα έχω το χασίσι στο χέρι. Να ηρεμήσει. Μην πεθάνει κάτι. Μαλάκα, πόσο άνετα. Μην πεθάνει κανείς. Λέει. Έχουμε battle εδώ ρε μαλάκα, χάνεις freestyle battle. Έχει να κάνει με κάποια μάχη. Έχει να κάνει με κάποια μάχη. Όταν εξαφανίζονται από τη μέση μόνο μάχη. Έχει πει το άτομο, Πολύ καλή η ρήμα. Τη σκεφτόμουν από χθες. Αλλά σε βλέπω να πίνεις μόνο τρίμα. Σταμάτα ρε μαλάκα, τι μας σε βάφτιση μας. Περίμενε και θα δεις βάφτιση. Βάφτιση ένα βίντεο πάνω Βουλγαρία. Η φάση μπορεί να είναι μακριά, αλλά εκεί θα σε έχουμε κυρία. Ένα σάκι μπύρα σοβαρή και πάνω απ' όλα φθηνή. Μαλάκα, μόνο ρήμα, Βουλγαρία το πιο καλό και το τρίμα. Μαλάκα, έχεις χάσει Φίλε του δρόμου πίσω. Έβγαλα βίντεο πέρα του εδώ. Και το σύντρο πάντα κολλάει στην πράση. Ποιητής είμαι ρε μαλάκα, δεν είμαι ράπερ. Το φαγητό μου δεν το παίρνω με σε τάπερ. Φίλε, φρουτάκι για πρωί και μπύρα μετά το μεσημέρι. Γιατί εσύ μας έχεις κάνει εδώ ένα κλίκι σαν χειρομέρι. Δηλαδή, καριέρα δεν πρόκειται να κάνεις. Μόνο όταν πεθάνεις. Μαλάκα, εγώ φύγει. Μέχρι τότε στο πούτσο μου να κρεμαστείς. Το κλείνω.